Δεν θα το σωστά. Θα πάτε 150 μέτρα πάνω και κάποια στιγμή και πέρα, ούτε εγώ θέλω. Άμα θες έλα εδώ. Πάμε. Φίλε, δεν σε έχω ξεχάσει, δεν μπορώ. Χρήστο, Άκη. Δύσκολη, πολύ δύσκολη, ειδικά η σημερινή ημέρα. Έχουμε πολύ δυνατούς ανέμους, ρηπές που ξεπερνάνε τα 73 χιλιόμετρα την ώρα, με κατεύθυνση ανέμου που δεν μπορεί να προσδιοριστεί εύκολα. Τη μεγάλη μάχη τη δίνουν τα αδέρφια μας οι πυροσβέστες. Έχω σπίτι στο Πόρτο Γερμανό και γύρω-γύρω είχε πάρει φωτιά. Όλα εκεί καήκανε, λες. Δεν έχει σημασία που δεν κάει και το δικό μου, κάηκαν το γειτόνι. Το ίδιο είναι. Παίρνα τα περιπολικά και πες.
κατά το μεσημεράκι βγήκα έξω γιατί είχε πέσει ο ήλιος, είχε γίνει πορτοκαλί και λέω πρέπει να είναι φωτιά από τη Βιωτία, ο καπνός. Και βγήκα έξω και είδα τον καπνό. Πήγα εδώ πέρα πίσω, είχε ξεκινήσει πίσω την βουρκορφή, πίσω και με τον αέρα σιγά σιγά ήρθε και σταμάτησε και δεν ξέρω αν συνεχίσει πίσω προς την Αφαία. Είναι ο άλλος δήμος του Χαϊδαρίου. Αυτό, το 112 χτύπησε κανονικά για να φύγουμε και όλα αυτά. Δεν γίνεται κάθε καλοκαίρι να ζούμε με το άγχος, με το αν θα καεί το σπίτι, θα καεί δασικός ιστός. Αυτό είναι πνεύμονας οξυγόνου. Και είναι τη χλωρίδα και την πανίδα. Με ποιο δικαίωμα?